Λοιπόν, να το πω ότι ο Κώστας εμφανίζεται στο βίβλο Λεωφόρο Αλεξάνδρας κάθε Παρασκευή. 11. Λεωφόρο Αλεξάνδρας, 11. Λεωφόρο Αλεξάνδρας και άλλο το κουτί. Στο 11 ελλαδική είναι. Έχει δίπλα για την ορθότητα για να δεν που μου έχουν πει ότι ξέρει καλά. Γιατί το αυτό που πάει μόνο δεν μάθω. Δεν αφήνεις, σε παρακαλώ. Τι να κάνω, έτσι είναι ένα ανέκδοτο. Πού το ξέρεις, το ξέρεις, ακόμα και άφρα. Όχι, δεν μου πεις. Κοίταξε, οτιδήποτε ανέκδοτο υποθεί που δεν το λέω εγώ είναι ωραίο. Οπότε είναι το δεδομένο που είναι καλό. Θέλω να του μάθεις με το τραπέζι λίγο εδώ. Πρόσεχε για κιθάρα και μην πες. Πειράζει. Λοιπόν, σήκωσε το κράτο. Καλησπέρα σας. Περιμένουμε Δημήτρη. Και είμαι καλά. Και είμαι χοντρός. Λοιπόν, με ρώταγε συνέχεια. Τι θα κάνεις παιδί μου όταν μεγαλώσεις? Και τι σηκώνεται. Πολλά θα πω τώρα. Ένα μικρό ανεκδοτάκι γρήγορο το οποίο θα άκουσα πριν 5 λεπτά. Ένα το οποίο θα τεχέρωσα στο φίλο του. Μιλάμε με το μικρό. Είναι 4 το πρωί. Πάει σε μικρό. Ποιος είναι κάπου το γυράτο τέτοια ώρα? Σε παρακαλώ, του λέει η Άνοιξη. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Παουρίτσε μωρέ, τι μου λέει. Τώρα πάμε και το μεγάλο. Ό,τι καταλαβαίνετε, τα περισσότερα πράγματα δεν θα τα καταλάβω. Αυτά που θα πω εγώ βγήκε λίγο, δεν θα μας καταλάβω. Και πες τι θα καταλαβαίνεις να σηκωθεί. Ό,τι καταλαβαίνετε, έτσι. Πάει να παιδί στη μαμά του. Γιατί με ρωτήσεις χωρίς το σχολείο, παιδί να μάξεις. Είσαι πηγαίνω να μάξεις. Έτσι περίμενε το λέει. Άμα είναι να δεις πηγαίνω με τα μάξεις, θα πας με το λεωφορείο. Πού δεν μπορεί να εγώ δεν ξέρω. Περίμενε παιδί μου, θα κατέβεις κάτω, θα φτάσεις. Θα πάρεις το λεωφορείο και στο τέλος θα κατέβεις και θα πηγαίνω. Δεν θα πεις, είναι φορείο. Κατεβαίνει λοιπόν το παιδί την άλλη μέρα το πρωί, βλέπει το λεωφορείο, κάθεται. Πετάει το Σαββατάκι. Πάει μαζί μου. Τι είμαστε, περιμένεις να βάζεις το λεωφορείο. Δεν πειράζει παιδί μου, λέει, όταν εσύ είμαι. Και τι να κάνω. Φόρασε το παιδί το κόκκινο καπέλο, όχι. Θα σε δει, λέει, κόκκινο χρώμα δεν υπάρχει περίπτωση. Δεν παίρνει το παιδί λοιπόν την άλλη μέρα. Βλέπει το λεωφορείο, πάει μαζί μου, και με δεν μας σε πάει στο λεωφορείο. Γιατί μου λέει πόσο πάλι να μην σε είδε. Τώρα του λέει αυτό το καπέλο, σου. Τώρα του λέει και αυτό το κόκκινο κασκόντα, σου. Κόκκινο καπέλο, κόκκινο κασκόντα, θα σε δει. Την άλλη μέρα το παιδί, βλέπει το λεωφορείο, περνάει και δεν σταματάει. Πάλι με σταμάτησε το λεωφορείο. Γιατί μου του λέει, πάλι μπορεί να μην σε είδε. Γι' αυτό του λέει, φώνα αυτό το κόκκινο καπέλο, σου. Φώνα το κόκκινο κασούλα, σου. Φώνα και το κόκκινο που θα σου δώσω, σου. Θα σε δει, λέει. Κόκκινο καπέλο, κόκκινο κασκούλ, κόκκινο που του καίει. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην σε δει. Κατεβαίνει την άλλη μέρα το παιδί. Κάθεται έτσι. Είναι πολύ κάθονα. Είναι πολύ περνάει το χαμελπάτι μάτι μου. Τι μας λέει σταμάτησε πάλι στο λεωφορείο. Παιδί μου του λέει κάποια μαλακιά κάνει. Θα πάμε αύριο μαζί να δω τι κλάφος κάνει. Κάθεται λοιπόν την άλλη μέρα μαζί. Βλέπει το λεωφορείο σου παιδί καθώς το κοίταγε. Δεν το παιδί μου πες στο λεωφορείο. Είναι μαμά. Κατεβαίνει το λεωφορείο. Μπες του λέει πιο δυνατά. Λεωφορείο. Μπες με στο λίγο που είναι τα χέρια του. Λεωφορείο. Κάτω αυτός. Λεωφορείο. Τα 50 μέτρα πιο πολύ τα χέρια του. Λεωφορείο. Μπαμ. Πάει μία. Πάει το παιδί. Έβατα πατού χέρια μου. Σταματάει βέβαια ο λεωφορείο της πιο κάτω. Ανεβαίνει πάνω να δει την πόρτα. Λέει την μάνα. Ρε πού είχε τη σκότω στο παιδί μου. Ναι μάνα με κοροϊδεύει. Pero no,
Μετά από αυτή την κρίση γέννημα. Με λες δεν με καλά. Το θέλω.